Καλημέρα, κύριε φίλη. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Επίσης. Υποψήφιος ευρωβουλευτής με τη Νέα Αριστερά, να πούμε. Γιατί ο κόσμος έχει μπερδευτεί. Βλέπει το Λοβέρδο από εδώ, βλέπει το Φίλι από εκεί. Σου λέει τι γίνεται. Πρέπει να σας συνηθίσουμε σε άλλους ρόλους πια. Πρώτα απ' όλα να σας μάθει ο κόσμος ότι είστε εκεί. Με τον κύριο Λοβέρδο δεν μπερδευόμαστε. Με τον κύριο Λοβέρδο. Όχι, αλλά υπάρχει μια κινητικότητα. Αυτό περιγράφουμε. Υπάρχει κινητικότητα σε όλο το πολιτικό πεδίο που αντανακλά μια υφέρπουσα πολιτική κρίση. Ακόμα και τα κρατεά μεγάλα κόμματα έχουν τα προβλήματά τους πολύ σοβαρά, διότι υπάρχει μια αναντιστοιχία με τους προβληματισμούς, με τη δυσφορία στην κοινωνία. Το θέμα των τεμπών, όπως αναδείχθηκε με το 1,5 εκατομμύριο υπογραφές, με πρωτοβουλία των γονιών των θυμάτων των παιδιών στα τέμπη, απέδειξαν ότι υπάρχει μια κοινωνική αντιπολίτευση η οποία σε αυτές τις εκλογές μπορεί να προσλάβει ένα χαρακτήρα και πολιτικής. Οι υπογραφές έλεγαν ότι υπάρχει συγκάλυψη ή ότι θέλουμε να μάθουμε την αλήθεια. Τι διαφορά υπάρχει από αυτό? Μεγάλη. Οι υπογραφές δείχνανε ότι υπήρχε μια πρόθεση συγκάλυψης. Γι' αυτό επιμένανε. Έκφραση πολιτική δεν έχει όλο αυτό όμως. Δηλαδή με το 3 και με το 4% δεν πιέζει την κυβέρνηση. Δεν θα εκφραστεί από ένα πολιτικό σχηματισμό, αλλά όμως επειδή το θέμα των τεμπών, η δυσφορία η κοινωνική, αντανακλά δυσφορίες σε πολλά θέματα, όπως για παράδειγμα στην ακρίβεια, όπως ο φόβος από την ασκούμενη εξωτερική πολιτική στο θέμα της ειρήνης και του πολέμου. Γινόμαστε παρακολούθημα του πολέμου και στην Μέση Ανατολή και στην Ουκρανία η χώρα με την κυβερνητική πολιτική. Όπως η αντίληψη ότι ενώ έχουμε τόσο μεγάλα προβλήματα να αντιμετωπίσουμε ως χώρα και ως λαός, καταφεύγουμε σε μια lifestyle πολιτική με τα ψηφοδέλτια των ευρωεκλογών. Όλα αυτά συγκροτούν ένα πλήθος δυσαρεσκιών. Όλο αυτό πάντως με έναν τρόπο δεν αποτυπώνεται στις δημοσκοπήσεις, κύριε φίλε. Θέλω να πω ότι θα μου πείτε, δεν είναι πανάκια. Ναι, δεν είναι, αλλά είναι ένα εργαλείο το οποίο το αξιολογούμε πάντοτε. Και όλο αυτό και οι προσπάθειες που γίνονται για να εκφράσουν όλο αυτό, οι πολιτικές προσπάθειες εννοώ, δεν μοιάζει να τελεσφορούν, δεν μοιάζει να αποφέρουν τους καρπούς που προσδοκούσαν ότι θα αποφέρουν. Γι' αυτό έχουμε μπροστά μας ένα διάστημα μέχρι τις ευρωεκλογές. Να πάμε σας παρακαλώ σε ένα διάλειμμα και θα απαντήσετε μετά. Να έχουμε την άνεσή μας. Έλατε, πάμε. Είμαστε λοιπόν με τον κύριο Νίκο Φίλη, υποψήφιο ευρωβουλευτή με τη Νέα Αριστερά. Πρέπει να σας συνηθίσουμε και εσάς, γιατί όπως είπαμε και πριν έχουν αλλάξει τα δεδομένα, κύριε Φίλη. Η αλήθεια είναι ότι έχει εμφανιστεί με καλά ποσοστά η Νέα Αριστερά. Και με καλά πρόσωπα στο ψηφοδέλτιο. Δεν έχουμε ψηφοδέλτιο lifestyle. Ψηφοδέλτιο. Το lifestyle, γιατί το κατηγορείτε? Θα ακούσετε. Έχουμε ψηφοδέλτιο ανθρώπων οι οποίοι εκεί που εργάζονται, εκεί που παρουσιάζονται κοινωνικά, έχουν να πούν κάτι. Είναι δηλαδή άνθρωποι της διπλανής μας πόρτας. Δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι εμφανίζονται ως κομίτες και φεύγουν. Το lifestyle το λέτε για τον κύριο Κασελάκη, για το και για άλλους. Και για άλλους. Δυστυχώς επικρατεί μέσα στην κρίση την πολιτική που υπάρχει σήμερα και σε μεγάλο βαθμό δικαιολογημένη απόσταση των πολιτών από την ασκούμενη σήμερα πολιτική, επικρατεί μια αντίληψη ότι θα ξανάρθει στην πολιτική ο πολίτης εάν εμφανίσουμε πρόσωπα τα οποία δεν έχουν σχέση με την πολιτική. Αυτό είναι λάθος. Και όταν λέμε πολιτική, ξέρουμε ότι έχει σκοτεινές όψεις. Δεν μιλάμε για αυτές, μιλάμε για τα προβλήματα των ανθρώπων. Δεν μπορεί σήμερα να έχουμε στην γειτονιά μας δύο πολέμους σε εξέλιξη και στην Ουκρανία και στη Μέση Ανατολή, και αυτό το θέμα να μην είναι αντικείμενο συζήτησης προεκλογικά. Κρίσιμο θέμα. Χωρίς ειρήνη δεν υπάρχει ούτε ευημερία, ούτε δημοκρατία, ούτε τίποτα. Εσείς με το πρώην κόμμα σας μπορείτε να συνεργαστείτε, κύριε Φίλη? Μπορείτε να ξαναβρεθείτε? Έχετε κάποια κοινά στοιχεία? Κοιτάξτε. Γιατί αυτός ο κατακαιρματισμός της αριστεράς μόνο τη δεξιά βολεύει. Κακά τα ψέματα. Πρώτα, το κατακαιρματισμός αφορά όλους τους πολιτικούς χώρους. Και ο κ. Μητσοτάκης θα υποστεί αυτό το θέμα, διότι επαναλαμβάνω, είμαστε σε μια υφέρπουσα πολιτική κρίση. Η ελαζονία του 41% σήμερα δοκιμάζεται. Δεν έχουμε το ποσοστό του προηγούμενου των εκλογών των βουλευτικών. Είναι τα πράγματα πιο σύνθετα. Άρα λοιπόν υπάρχει ανάγκη συγκλήσεων πολιτικών στη βάση όμως διατύπωση προγραμμάτων. Άρα μπορεί να ξαναβρεθείτε επομένως. Δεν είναι θέμα να ξαναβρεθούμε ή όχι. Ποιες είναι οι συγκλήσεις των προγραμμάτων? Βεβαίως. Πάντα θα υπάρχει μια βάση, αλλιώς. Βεβαίως είναι αναγκαίο να υπάρξουν αναζητήσεις και συγκλήσεις. Με άλλα πρόσωπα όμως, με άλλα πρόσωπα και άλλες πολιτικές. Σήμερα αυτό που είναι ο κύριος Κασελάκης και το πρόσωπο του κύριου Κασελάκη, ότι συμβολίζει, δεν μπορεί να υπάρχουν συγκλήσεις. Αντιθέτως, μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ υπάρχουν πρόσωπα τα οποία εκτιμώ, σύντροφοι μου παλιοί, αριστεροί, οι οποίοι ακριβώς με την αντίληψη να έχουμε κάτι πιο ισχυρό, που είπατε και εσείς νωρίτερα, παραμένουν εκεί. Είναι αδιέξοδη αυτή η παραμονή.
Διότι η παραμονή τους και η ψήφο τους στον Κασελάκη αθροίζεται σε μια πολιτική που θα είναι συνενετικής αντιπολίτευσης. Ο κύριος Κασελάκης έχει φύγει. Ναι, όλες οι αντιπολιτεύσεις αυτό ζητάνε. Ο κύριος Κασελάκης έχει φύγει από την αριστερά και έχει γίνει ένα κεντρό λαϊκιστικό κόμμα. Έτοιμο να συνεργαστεί. Αυτό είναι βέβαιος. Ο ΣΥΡΙΖΑ του κ. Κασελάκη αυτό είναι. Έχει όμως ισχυρούς δεσμούς κόσμος που είναι εκεί πέρα με την αριστερά. Και σε αυτόν απευθυνόμαστε. Πώς κάθεται ο κόσμος αυτός εκεί, κύριε Φίλη, ξεγελιέται? Όχι, δεν ξεγελιέται. Διότι θεωρεί ότι μπορεί να υπάρξει μια διέξοδος πολιτική. Αυτό σκέφτεται. Ενώ η διέξοδος πολιτική δεν είναι θέμα ποσότητας, είναι θέμα ποιότητας. Ο Μητσοτάκης δεν θα πέσει επειδή θα υπάρχουν περισσότεροι που θα το ρίξουν, αλλά επειδή θα υπάρξει μια πολιτική εναλλακτική που θα αμφισβητήσει. Μόνο από ένα κόμμα δεν πέφτει ο Μητσοτάκης. Χρειάζεται συνεργασία και στο κοινωνικό επίπεδο. Και στο κοινωνικό επίπεδο έχει σημασία αυτό. Όχι καντρίλιες στο κεντρικό πολιτικό σύστημα και στις τηλεοράσεις. Το ότι ο κύριος Μητσοτάκης βάζει. Σήμερα στις ευρωεκλογές το ερώτημα δεν είναι αν θα πέσει κυβέρνηση ή όχι. Αυτό είναι άλλο το αντικείμενο των ευρωεκλογών. Είναι όμως το ερώτημα αν θα αποδοκιμαστεί η κυβερνητική αλαζονία και η δεξιά πολιτική. Κύριε Φιλή, το ότι ο κύριος Κασελάκης αλλάζει το προφίλ του ΣΥΡΙΖΑ. Πάει, όπως είπατε, σε ένα πιο πολύ στο κέντρο. Βάζει τη θρησκεία. Λαϊκιστικό το λέτε εσείς. Βάζει τη θρησκεία, βάζει την οικογένεια. Τι σημαίνει? Την πατριωτική αριστερά. Την πατριωτική αριστερά. Απευθύνεται σε περισσότερο κόσμο με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν. Κερδίζει έδαφος στο πολιτικό φάσμα. Απευθύνεται σε άλλον κόσμο από αυτόν που μέχρι τώρα απευθυνόταν η αριστερά με την ευρυχωρία του όρου αριστερά και η προοδευτική παράταξη. Απευθύνεται σε έναν κόσμο ο οποίος δεν έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για ζητήματα τα οποία αφορούν την καθημερινότητά του. Είναι αυτό που λέμε μακριά από την πολιτική, αλλά απολιτικ και αντιπολιτική και εναντίον της πολιτικής. Σε αυτόν απευθύνεται. Μπορεί να κερδίσει κάποιο κόσμο. Είναι άλλο πράγμα όμως. Δεν έχει σχέση με την αριστερά. Ο Μητσοτάκης δεν θα πέσει... Δεν δίνει προοπτική εξουσίας, λέτε. Δεν έχει σχέση με την αριστερά. Η αριστερά τι είναι να λέει όχι σε όλα, κύριε Φίλη? Όχι. Η αριστερά είναι να λέει ναι με πρόγραμμα. Για την αλλαγή του κόσμου, για την αλλαγή της ζωής των πολιτών, για την αλλαγή της πολιτικής. Βεβαίως. Όχι λέγατε πάντως. Λέμε ναι. Δηλαδή αυτό που περιγράφετε εσείς ως κεντρικό αφήγημα της αριστεράς ήταν όχι και καταδικάστηκε σε δύο εθνικές εμείς, όπως ξέρετε, κυβερνήσαμε ως αριστερά. Μου επιτρέπετε? Ναι. Άρα δεν λέγαμε όχι γενικά. Ναι. Είπαμε και ναι. Μερικά ναι σωστά, μερικά ναι λάθος. Αλλά είπαμε και ναι. Δεν είμαι από αυτούς οι οποίοι καθόμαστε στη γωνία και καταγγέλουμε. Δεν είναι αυτό είναι η αριστερά. Είναι αριστερά, είναι μια δύναμη μεταρρυθμίσεων βαθιών στην κοινωνία και στην πολιτική. Να πω μερικά παραδείγματα για να γίνει σαφές. Για παράδειγμα, στην Ευρωβουλή ψηφίστηκε μια οδηγία για την εργασία των ανθρώπων στις πλατφόρμες. Μάλιστα. Η οποία δεν εφαρμόζεται στην Ελλάδα. Δίνουμε μάχη να εφαρμόζεται στην Ελλάδα. Που σημαίνει ότι το παιδί που δουλεύει στην e-food και λοιπά, delivery, δεν είναι, όπως έλεγε εδώ πέρα η κυβέρνηση, αυτοαπασχολούμενος και εργοδότης του εαυτού του και δεν έχει κανένα δικαίωμα ως εργαζόμενος, αλλά είναι εργαζόμενος, είναι μισθωτός. Αυτό πρέπει να κατοχυρωθεί. Δεύτερο θέμα. Μάλιστα. Ψηφίστηκε στην Ευρωβουλή, και μιλάω συγκεκριμένα, ρεαλιστικά όπως βλέπετε, ο νόμος για την προστασία του περιβάλλοντος. Για τις λίμνες, για τα ποτάμια, πώς επανέρχονται στις αρχικές τους κοίτες για όλη την Ευρώπη. Και αυτό, όπως και το προηγούμενο, καταψηφίστηκε από τη δεξιά την ευρωπαϊκή και από τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό πρέπει να εφαρμοστεί στην Ελλάδα. Έχουμε ρέματα που έχουν κλείσει και πνίγονται οι άνθρωποι με την πρώτη πλημμύρα. Έχουμε τη Θεσσαλία. Άρα λοιπόν πρέπει τώρα το θέμα της οδηγίας, του νόμου δηλαδή, για την αποκατάσταση της φύσης να εφαρμοστεί στην Ελλάδα. Αυτό λέει η Νέα Αριστερά. Τρίτο, ξανά η Ευρωβουλή. Γιατί είμαι ρεαλιστής όταν μιλάω. Ψήφισε το θέμα για το κράτος δικαίου στην Ελλάδα. Μάλιστα. Λέει η Νέα Δημοκρατία ότι αυτό ήταν κομματικό. Δεν ήταν κομματικό. Και άνθρωποι του Συντηρητικού Κόμματος ψήφισαν. Ευρεία. Λίμον αν μπορούσε η αριστερά να ψηφίσει μόνη της ένα τέτοιο πράγμα στην Ευρωβουλή. Που είναι υποκλοπές. Το οποίο έχει ξεχαστεί. Τόσο καιρό και ακόμα. Πόσο καιρό έχουν. Προσέξτε. Ακόμα να κληθούν οι υπεύθυνοι, οι υπηρεσιακά υπεύθυνοι, οι πολιτικά υπεύθυνοι για τις υποκλοπές να καταθέσουν στη δικαιοσύνη. Τίποτα. Σέρνεται η διαδικασία για να ξεχαστεί. Δεύτερον, είναι το θέμα που αφορά. Μην το λέτε έτσι ότι σέρνεται η διαδικασία, γιατί θα σας θυμίσουν άλλοι
το πότε έγινε η δίκη για το μάτι. Όχι, όχι. Εδώ ανέλαβε ο Άριος Πάγος να επιταχύνει και σέρνεται. Ναι, όχι, έχει σημασία. Η δίκη για το μάτι δεν έγινε επί κυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Ξεκίνησε η διαδικασία και έγινε σύντομα στη δικιά μας περίοδο. Ναι. Μετά καθυστέρησε. Με άλλη κυβέρνηση. Ναι. Τώρα λοιπόν καθυστερεί το θέμα αυτό. Καθυστερεί επίσης. Η κυβέρνηση παρεμβαίνει σε αυτό. Καθυστερεί επίσης. Όπως το λέτε, σαν να παρεμβαίνει στην δικαιοσύνη. Η κυβέρνηση, αν παρεμβαίνει ή όχι, είναι προς απόδειξη. Αλλά μέχρι στιγμής ό,τι έχει κάνει για το θέμα των υποκλοπών είναι για να τα συγκαλύψει. Ναι. Το θέμα των δεμπών. Ξεκίνησε όπως ξεκίνησε και τώρα βλέπετε αναγκάζει τη δικαιοσύνη μέσα από τη λαϊκή πίεση που υπάρχει να αναθεωρήσει αποφάσεις. Αφού έτρεχε η δικαιοσύνη. Όχι, όχι, δεν έτρεχε. Ποια λαϊκή πίεση. Αφήστε τώρα. Είχε λάβει απόφαση η δικαιοσύνη. Ναι. Μέσα σε ένα χρόνο πάει να γίνει δίκη σε λίγο. Η εισαγγελία της Λάρισας η απόφαση να μην κάνει δεκτή, όπως θυμάστε τότε, την αίτηση των γονέων, των παιδιών, για το θέμα του μπαζώματος. Και αλλάζει, λέτε. Για τον το θυμάστε. Ναι. Και τώρα μετά από την πίεση που υπήρχε στη λαϊκή. Αλλά βγήκαν οι γονείς και είπαν ότι το μπάζωμα το είπαμε έτσι για να τους μπερδέψουμε. Ξαναλέω. Δεν έγινε μπάζωμα. Βγαίνουν οι γονείς και λένε ότι έγινε αυτό που έγινε και αναγκάζονται μετά από τη λαϊκή δυσαρέσκεια που υπήρξε για την πολιτική της κυβέρνησης και της δικαιοσύνης να πανεύει και να αλλάξει η δικαιοσύνη. Και η κυρία εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, η οποία οι γονείς έχουν πει, τους έλεγε πηγαίνετε να κάνετε το σταυρό στην εκκλησία και αφήστε το θέμα για τα παιδιά σας, σκοτωθήκαν, τα χάσατε, το αναβγαίνει και να λέει δεν το είπα έτσι, το παλιός. Άρα θέλω να πω, όπου υπάρχει σταθερή αποφασιστική στάση του λαϊκού παράγοντα, παίζει ρόλο και στην κυβέρνηση και στη δικαιοσύνη. Κλείνουμε εδώ, κύριε Φίλη, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Θα ξαναπούμε. Η Νέα Αριστερά, επαναλαμβάνω, με το ψωδέλτιό της που αξίζει να το δει ο πολίτης πριν αποφασίσει, είναι μια πρόταση νέα, με ιστορία, αλλά κοιτώντας στο μέλλον για την αλλαγή του κόσμου και για την αλλαγή της κοινωνίας που ζούμε. Να είστε καλά, κύριε Φίλη. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.